Καλημέρα κύριε Ηλία, τι κάνετε? Λοιπόν, είμαστε καλά, σας καλημέρα κύριε Λεβέντη. Λοιπόν, Γιώτη Σαμανατίδης, πώς τυχαίνει ο άνθρωπος που ήρθατε χρόνια μέσα πολλά, σε ένα. Γιορτάζει όντως. Γιόρταζε, ναι, εδώ, ναι. Της Παπαντής. Απλώς ήθελα να πω ότι ένας άνθρωπος που ήρθατε σε κόντρα δημόσια, σε ένα δημόσιο διάλογο, ξαφνικά γίνατε πολύ φίλοι ακούγοντάς σας στην τοπική τηλεόραση. Ηλία, πώς γίνεται και πώς αλλάζουν τα πράγματα, Μπορεί να ήρθαμε, εντάξει, κόντρα, ποια κόντρα. Οι απόψεις του, οι απόψεις μου. Συνολική εικόνα των απόψεων της Ένωσης Κεντρών. Είχε μόνο αποσπασματική εικόνα. Όχι, έχει συνολική εικόνα. Εγώ τον άκουσα τον κύριο Λεβέντη μια φορά στην τηλεόραση και μου άρεσε πάρα πολύ. Οι θέσεις του ήταν ήπιες, ήταν σωστές, ήταν λογικές. Δεν είναι άνθρωπος των άκρων. Εμένα αυτά μου άρεσαν. Και ήρθα εδώ, μου φαίνεται ηλία, και σου είπα ότι. Το είπες δημόσια, ναι. Το είπανε δημόσια και στο ραδιόφωνο δημόσια ότι μου άρεσε πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος. Κοίταξε, δεν πρέπει να μηδενίζουμε τα πάντα. Μηδενιστές δεν είμαστε. Κάτι καλό να το λέμε. Όταν είναι κάτι κακό, και εκείνο να το λέμε. Μάσα, κύριε Λεβέντη, να κάνω το πρώτο ερώτημα. Ναι, βεβαίως. Τι γίνεται τελικά εκεί στην Αθήνα, πώς τα βλέπετε τα πράγματα, αυτή η σκληρή, μέσα σε εισαγωγικά, τακτική της κυβέρνησης, πώς τη σχολιάζετε εσείς? Να σας πω. Γιατί αποδίδει επί της ουσίας, αν εγώ έχω καταλάβει καλά τα πράγματα. Δεν είμαι υπέρ των απεργιών. Εγώ δεν είμαι υπέρ των απεργιών, ιδιαίτερα σε μια εποχή που δεν μπορούν να πάρουν τίποτε. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή δώσουμε σε έναν κλάδο κάτι, φανταστείτε τι ξεσηκωμός θα γίνει στους υπολείπους. Αν η κυβέρνηση έδινε στους ναυτεργάτες, καταλαβαίνετε τι θα κάνανε οι αγρότες. Καταλαβαίνετε μετά τι θα κάνανε οι δημόσιοι υπάλληλοι. Τι θα κάνανε οι απόστρατοι, τι θα κάνανε τόσοι κλάδοι που υποφέρουνε. Τι θα κάνουν οι νέοι που τους καλούν να κλείσουν οι σχολές τους και να συγχωνευτούν με άλλες σχολές που είναι χιλιόμετρα μακριά. Είναι λοιπόν ζητήματα πολύ σοβαρά. Η κυβέρνηση δεν μπορεί να δώσει τίποτα εις κανέναν. Αυτό πρέπει να πριν ξεκαθαρίσει αν μένουμε ή όχι στο ευρώ. Και πριν... Νομίζω αυτό το έχουμε συζητήσει, κύριε Πρόεδρε, και έχει τελειώσει το θέμα. Νομίζω ήταν το διακύβευμα, με συγχωρείτε πάρα πολύ, ήταν το διακύβευμα των προηγούμενων εκλογών. Ναι, αλλά άλλο η θέληση να μείνουμε, όλοι φαντάζομαι οι Έλληνες στη τεράστια πλειοψηφία θέλουμε να μείνουμε, και άλλο αν θα μείνουμε. Γιατί το αν θα μείνουμε θα εξαρτηθεί... Νομίζω δεν τίθεται τέτοιο θέμα, κύριε Πρόεδρε. Επιτρέψτε μου να έχω, κύριε Ηλία, άλλη άποψη. Ωραία. Εγώ θεωρώ ότι, το είπε και η Μούντις προχθές, ότι ακόμη υπάρχουν κίνδυνοι για την ελληνική οικονομία, διότι... Εντάξει, είδαμε όμως και η Standard & Poor's τον τρόπο που χειρίζεται τα θέματα και το Γενικό Εισαγγελέα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής να βάζει τα πράγματα στη θέση τους και ενδεχομένως να κινηθεί και δικαστικά, νομικά, δεν ξέρω πώς θέλετε πάρτε το. Δεν νομίζω να επιτύχουν τίποτα σε αυτά. Οι αγορές έχουν τους δικούς τους κανόνες και οι εταιρείες αξιολόγησης, οι οίκοι αξιολόγησης δεν μπορούν να μπουν σε εισαγγελικούς κανόνες. Ωραία. Να κάνω ένα ερώτημα. Μόνος εγώ βλέπω και στην Αμερική πίσω από τις αγωγές κατά του Standard & Poor's. Μάλιστα. Να κάνω ένα ερώτημα. 10 η ώρα στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης βλέπουμε ατελείωτες ουρές για μια σακούλα λαχανικά. Σχολιάστε μου μόνο αυτό σας παρακαλώ, γιατί έχουμε περιορισμένο χρόνο. Να ρωτήσουμε όμως το προηγούμενο. Το πρώτο και απευθείας το δεύτερο σας παρακαλώ, κύριε Λεβέντη. Για το ευρώ που είπατε, η θέληση του λαού είναι να μείνει, αλλά για να μείνει μια χώρα στο ευρώ πρέπει να μηδενίσει τα ελλείμματά της. Ωραία, δεν έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα για πρώτη φορά, κύριε Λεβέντη. Η ελληνική κοινωνία έχει μειώσει τα ελλείμματά της, αλλά με χαράτσια, με έκτακτα μέτρα που δεν μπορούν να μείνουν επάπειρον. Ωραία, δεν έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα, κύριε Λεβέντη. Οι αγορές πείθονται μόνο με μόνιμου χαρακτήρα μέτρα. Ωραία. Όχι με έκτακτα. Σας έβαλα χαράτσι. Καλά το. Συνταγματικά. Καλά το λέτε, έτσι είναι. Ναι, άρα βλέπω ότι παθογένειες όπως η πολυθεσία, οι διπλές τριπλές συντάξεις, τα χρήματα των κομμάτων, επιμένω τα χρήματα των κομμάτων είναι πολύ βασικό πράγμα γιατί επαγγελματιοποιούν την πολιτική. Ναι, αλλά... Στο ΣΥΡΙΖΑ έχει μείνει ο Παπαδημούλης, ο Βούτσης, ο Λαφαζάνης, 40 χρόνια βουλευτές και εκεί ο Δρίτσας, κάποιοι και έχουν γίνει με τους οδηγούς τους, με τους γραμματείς τους, με τους φαρισαίους τους και όλα αυτά τα πληρώνει το κράτος. Αυτοί λοιπόν έχουν γίνει σαν τα βατζίδες.
Να το πω έτσι. Το ίδιο είναι και ο Μηταράκης με τον Σαμαρά και οι άλλοι στη Νέα Δημοκρατία. Το ίδιο είναι ο Βενιζέλος. Δηλαδή. Εντάξει, μην τους βάζετε όλους. Στα γραμματείς. Μην τους βάζετε όλους, κύριε Λεβέντη, σας παρακαλώ. Βάζω, γιατί και ο Σαμαράς δεν λέει να κόψουμε τους συνεργάτες που έχει ο κάθε βουλευτής. Έχει πέντε. Πέντε συνεργάτες έχουν και οι 300. Δεν λέει να κόψει κάτι από την εξουσία, όλο από το λαό κόβει. Αυτό σας, το προσπαθώ να σας τονίσω, ότι ο λαός δεν θέλει να συμμετάσχει στο έργο διάσωσης της οικονομίας, γιατί βλέπει ότι η εξουσία είναι ανέσθητη και ανάλγητη. Έπρεπε συμφωνούμε εν μέρη, και μετά να ζητήσει από το λαό θυσίες. Εδώ πρώτα ζητούν από το λαό και η εξουσία μένει από... Συνήθως έτσι γίνεται. Λοιπόν, πάμε και στο δεύτερο. Πάμε... Σωστό, κύριε Ηλία. Πάμε και στο δεύτερο για τις ατελείωτες ουρές και με αυτό να κλείσουμε, γιατί δεν έχουμε και πολύ χρόνο. Να ρωτήσουμε όμως κάτι. Και να ρωτήσω. Κύριε Λεβέντη, μια ερώτηση σας κάνω. Ο κύριος Αμανατίδης. Εάν αύριο γίνει μια πρόταση, και τώρα με την αλλαγή του συντάγματος που λένε να κάνουν, οι 300 βουλευτές να γίνουν 120. Τι πιστεύετε εσείς ότι οι 300 βουλευτές, αν έρθει στη Βουλή, θα το ψηφίσουν αυτό το πράγμα? Οι βουλευτές τι θα κάνουν αυτό? Οι βουλευτές τι θα κάνουν? Ακούστε, όταν αυτά πρέπει με ένα δημοψήφισμα. Δεν πρέπει οι βουλευτές, η συντεχνία να αποφασίσει τα της τύχης της. Ο Βενιζέλος όταν έβαλε μισθοδικείο, οι δικαστές να αποφασίζουν μόνοι τους το μισθό τους ήταν ηλικιότητα. Να βάλουμε στο δημοψήφισμα στο λαό να γίνουν 100 οι βουλευτές, να δείτε ο λαός θα πει ναι. 98% θα πει ναι. Αυτό λέμε. Δεν θα ρωτήσουμε τους 300 τι θα κάνουν. Οι 300 δεν θα πούν ποτέ κάτι τέτοιο, αυτό λέτε. Είναι συντεχνία. Αλλού θέλω να καταλήξω ακριβώς. Ναι, είναι συντεχνία. Ακριβώς, εκεί θέλω να καταλήξω κι εγώ. Μάλιστα. Ότι αυτοί κοιτάνε μόνο να βλογάνε τα γένια τους, τίποτα άλλο. Λοιπόν, ο κύριος... Εμείς ο λαός πρέπει να πιέσουμε. Και όλα τα κόμματα, τα υγιή, όπως η Ένωση Κεντρών, πρέπει να πιέσουμε στην κατεύθυνση να αφαιρεθούν τα χρήματα, τα κρατικά, από τα κόμματα. Μάλιστα. Είναι πολύ ουσιώδες αυτό, γιατί τα συμπληρώνουν και με δάνεια, κάνουν και άλλες ατιμίες, παίρνουν και από εφοπλιστές επιταγές, και έτσι η Ελλάδα είναι μέσα στη μαυρίλα. Μάλιστα. Εδώ είδατε τον Ραχώη, λένε να τον να παραιτηθεί για 25.000 ευρώ το χρόνο. Το είδα. Ξέρω ότι στη Ριγκίνηση ο Σαμαράς δίνει 10.000 το μήνα εις 300 άτομα. Μάλιστα. Εις 300 άτομα δίνει... αυτό τώρα δεν το ξέρουμε, εμείς μην το λέτε δημόσια. Τώρα... Το λέω ευθέως, γιατί ξέρω τους λογιστές, ξέρω πρόσωπα και πράγματα. Ωραία. Κύριε Λεβέντη, σχολιάστε μου σας παρακαλώ τη δεύτερη ερώτηση, γιατί... 25.000 ευρώ το χρόνο που ελάμβανε. Ωραία, θα με βγάλετε έξω από το πρόγραμμα. Σας παρακαλώ, για τις ατελείωτες ουρές, για μια σακούλα λαχανικά, έξω από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Ποιοι τα μοιράζουν, θέλετε να σας παραγωγή. Αυτό είναι. Ναι, κύριε Λεβέντη, πέστε το λίγο όμως. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Είναι δείγμα παρακμής αυτό το πράγμα. Ναι. Αυτό το πράγμα είναι δείγμα. Άλλο να λειτουργήσουμε κοινωνικά παντοπολία με σοβαρότητα και με δίκιο, και άλλο να εκθέτουμε τον κόσμο σε ουρές. Λαϊκισμός είναι αυτό. Ναι, που θυμίζουν εβραϊκές επαναλήψεις διασυρμών και χλεβασμού μιας ράτσας, μιας φυλής. Λοιπόν, νομίζω ότι ακολουθούνται λάθος δρόμοι. Δεν ξέρω αν είναι επικοινωνιακό για να δείξουμε προς την Ευρώπη ότι πεινάμε. Δεν ξέρω αν κάποιοι νοσηροί εγκέφαλοι το σχεδιάζουν. Δεν νομίζω, παραγωγή είναι πίσω. Τούτου, δεν νομίζω. Αλλά σημασία και ότι. Αν στην παραγωγή θέλανε όντως να βοηθήσουν την κοινωνία. Οι εικόνες θα φύγουν. Να απευθυνθούν σε δημάρχους, σε μητροπολίτες που εξ επαγγέλματος και καθήκοντος κάνουν αυτό το έργο, σιωπηρά και αθόρυβα. Μάλιστα. Εδώ αναζητείται σάλος και θόρυβος και αυτό δεν μου αρέσει. Εκθέτει τον φτωχό άνθρωπο, τον καθιστά αναξιοπρεπή. Μάλιστα. Και εκεί να κλείσουμε. Σας ευχαριστώ θερμά, εγώ, κύριε Λεβέντη. Ευχαριστώ, κύριε μου, και το σεβασμό μας στον κύριο Αμανατίδη. Να είστε καλά, να είστε καλά. Σε όλο το ακροατήριο που άκουγε. Σας δεν ήθελα να πω όμως λίγο για την αρρώστια εκείνη. Για ποια αρρώστια? Για την αρρώστια δεν ήθελα να πω. Λοιπόν, να είμαστε καλά, κύριε Λεβέντη. Σας ευχαριστώ θερμά. Πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών, κύριος Βασίλης Λεβέντης.